Φερμίνα Μοργό, σας έχω πει στην Αμοργό της Κοζοβιώτης. Έχουμε την Παναγία τη Χρυσολέωτης επάνω που είναι μαγικά. Θα σας πάω και εκεί, βρε. Υπάρχει τώρα μονή ή εκκλησάκι που δεν είναι μαγικό που κερνάνε σε όποια γωνιά, μικρό, μεγάλο. Κάποια είναι λίγο πιο πρικισμένα. Πώς θα νιώσεις άμα μπεις εκεί, ναι. Η Παναγίτσα στο χωριό μου, στην Κέρτεζη. Αχ, αχ. Λοιπόν, και τώρα θα ταξιδέψουμε στην 7η τέχνη. Και δεν θα μπορούσα παρά να έχω τον Αλέξανδρο Λιζάρδο, αλλά και τον Ρόμπι Εξιέλ, καλλιτεχνικό διευθυντή του Διεθνούς Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Λάρισας, που φέτος συμπληρώνει τα 13 του έτη. Καλησπέρα και στους δυο σας. Καλησπέρα και από εμένα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πείτε μου λίγο για αυτό το Διεθνές Φεστιβάλ, για το οποίο μέχρι και αύριο μπορούμε να απολαύσουμε κάτι διαδικτυακά. Έτσι δεν είναι? Έτσι, και θα σας πω στη συνέχεια γι' αυτό, για το μέχρι αύριο. Το φεστιβάλ γίνεται για 13η χρονιά, το Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου Λάρισας. Είναι φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους, ο κορμός του δηλαδή, το επίσημο πρόγραμμα είναι ταινίες μικρού μήκους. Υπάρχουν όμως κάθε χρόνο και αφιερώματα, προβολές, αφιερωματικές προβολές σε εθνικές κινηματογραφίες, σε πρόσωπα του κινηματογράφου, σε σκηνοθέτες, δημιουργούς, avant-premier. Αλλά ο βασικός κορμός είναι ταινίες μικρού μήκους. Και επειδή φέτος πήγαμε έτσι κάπως, από ό,τι είδαμε υπήρξε ενδιαφέρον, ανέβηκαν κάπως τα νούμερα. Αύριο θα γίνει, είναι η τελευταία μέρα, θα γίνει η ανακοίνωση των βραβείων στις 3 το μεσημέρι. Και θα παρατείνουμε όμως παρόλα αυτά το φεστιβάλ μέχρι την Κυριακή, ώστε να μπορέσουν, επειδή υπάρχει ενδιαφέρον, να δούνε κάποιοι που ενδεχομένως χάσανε κάποιες ταινίες, γιατί είναι και αρκετές, ή κάποιες που είδανε κάποιες και τους άρεσαν πολύ να τις ξαναδούνε, μέχρι την Κυριακή. Μέχρι και την Κυριακή. Έχετε και ένα ειδικό κομμάτι του φεστιβάλ που αναφέρεται στην συμμετοχή της Λάρισας στην Ελληνική Επανάσταση. Ναι. Της Θεσσαλίας συνολικά. Δεν είναι μόνο η συμμετοχή της Λάρισας, ναι, είναι ο ρόλος της Θεσσαλίας στην Ελληνική Επανάσταση. Αλλά είναι ένα αφιέρωμα γενικά που έχει να κάνει με τα επαναστατικά κινήματα και δει την Ελληνική Επανάσταση. Έχουμε εκεί προβολές ταινιών. Και έχουμε και κάποιες ομιλίες που έχουν μεγάλο ενδιαφέρον και καλλιτεχνικό και κινηματογραφικό και ιστορικό και τοπικό φυσικά σε ό,τι έχει να κάνει με την Θεσσαλία. Η Δήμονα ανάλαβε. Σε αυτή τη διαδικτυακή λοιπόν εποχή, Ρόμπι, πιστεύεις ότι τα πράγματα αξίζει να είναι μετρήσιμα? Δηλαδή σε ένα φεστιβάλ συνήθως θέλουμε να ξέρουμε τον αριθμό των θεατών που παρακολουθούν κάποιες ταινίες. Εδώ πέρα όμως τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Θα ήθελες να μας πεις λίγα πράγματα από την εμπειρία σου με αυτή την διαδικτυακή φεστιβαλική δράση? Ναι. Κοίταξε, Αλέξανδρε, το διαδικτυακό έχει το αβαντάζ καταρχήν. Εντάξει, υπάρχει το ντεζαβαντάζ, το μεγάλο, ότι είναι διαδικτυακό. Δηλαδή, ο φυσικός χώρος μιας ταινίας είναι η κινηματογραφική αίθουσα και φαντάζομαι κάθε φεστιβάλ θα ήθελε τη διοργάνωσή του να γίνεται στους χώρους μιας αίθουσας, διαζώσεις. Ωστόσο, το διαδικτυακό έχει το αβαντάζ ότι μπορεί, ας πούμε, ένα φεστιβάλ που γίνεται στη Λάρισα, να μπορεί να φτάσει, εν πάση περιπτώσει, και στο πιο μακρινό χωριό, σε έναν άνθρωπο που δεν μπορεί να παραβρίσκεται στο φεστιβάλ και να του δίνει την ευκαιρία να παρακολουθεί ταινίες. Αυτό είναι το βαντάζ. Από εκεί και πέρα, τώρα στα νούμερα δεν ξέρω πώς να το συγκρίνω, είναι η αλήθεια, σε σχέση με ένα διαζώσεις φεστιβάλ. Πέρσι ήμουνα στο πρόγραμμα στις επιλογές του φεστιβάλ, φέτος είμαι στην καλλιτεχνική διεύθυνση. Οπότε αυτή τη σύγκριση δεν ξέρω πώς ακριβώς να την κάνω. Βλέπω όμως ότι τα νούμερα είναι καλά, είναι ισχυρά. Οπότε γι' αυτό και αποφασίσαμε να το συνεχίσουμε μέχρι και την Κυριακή. Μπορούμε να μιλήσουμε για μια κοινή τάση στις ταινίες? Δηλαδή αν υπάρχει μια διάθεση που μπορούμε να βρούμε έναν κοινό άξονα? Κοιτάξτε, ειδικά προκειμένου για μικρού μήκους ταινίες, επειδή είναι και πολλές, δεν είναι δηλαδή ένας επίσημος κορμός μεγάλων μήκους ταινιών, που συνήθως είναι 20-30 ταινίες σε ένα διαγωνιστικό πρόγραμμα. Επειδή είναι πάρα πολλές, εμείς έχουμε φέτος 99 ταινίες σε 3 κατηγορίες, εθνικό, ελληνικό δηλαδή, διεθνές και animation. Φυσικά οι τάσεις είναι πάρα πολλές. Υπάρχουν όμως κάποιοι άξονες κοινοί. Δηλαδή υπάρχει μία έμφαση, θα λέγαμε, στη διαφορετικότητα, στην αποδοχή, στο Me Too. Υπάρχει δηλαδή μία κοινή τάση σε σχέση με την αντιμετώπιση του κοινωνικού ρατσισμού.
Υπάρχουν κάποια ταινιάκια επίσης που προλάβαν να κάνουν και να μας στείλουν οι συντελεστές, προφανώς προλάβανε από πέρσι και εδώ, στο COVID, την πανδημία. Σε γενικές γραμμές όμως θα λέγα ότι υπάρχει μεγάλη ποικιλία. Και δεν είναι μόνο ποικιλία θεματική, είναι και σε είδη, δηλαδή τα θέματα αυτά εκπέμπονται από διαφορετικά είδη, από την επιστημονική φαντασία, από την περιπέτεια, ας πούμε, ή από την κωμωδία, την παράλογη κωμωδία. Δεν είναι μόνο κοινωνικές ταινίες. Ωραία. Οπότε, ναι. Κύριε Ξέλη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό τάξιδο και το 13ο. Μπορεί να είναι γρουσούζικο το 13 και να μας βρίσκει μέσω πανδημίας, αλλά του χρόνου όλα θα είναι ανοιχτά, οπότε θα το απολαύσουμε κι αλλιώς. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε. Γεια σας. Και εγώ. Γεια. Αλέξανδρε Ρωμανέ Ελιζάρδο. Άκουσα το όνομά μου, σήμερα μιλάς. Ναι. Θέλω να σου δώσω συγχαρητήρια για την βράβευσή σας και καλή συνέχεια και στα επόμενα. Πες μας λίγο, σε παρακαλώ, τι έγινε με αυτή την υπέροχη ταινία που φτιάξατε. Πριν από λίγες ημέρες ολοκληρώθηκε μία ακόμα φεστιβαλική διοργάνωση, στην οποία συμμετείχαμε εδώ στην Αθήνα, ίσως το μακροβιότερο φεστιβάλ animation που μετράει ήδη 16 χρόνια και είχαμε τη χαρά να πάρουμε το πρώτο βραβείο στο ελληνικό τμήμα. Μπράβο στο Γύψο! Συγχαρητήρια! Μπράβο σου! Και καλή συνέχεια! Να είσαι πολύ καλά. Να φτιάξεις άλλες 100! Ας ξεκινήσουμε τις επόμενες 1-2 και συνεχίζουμε. Πού θα μας πας τώρα, πού θα μας ταξιδέψεις? Θα σας ταξιδέψω στην ιστορία, σε κάτι το οποίο οφείλουμε όλοι οι Έλληνες να επιστρέφουμε κατά διαστήματα, είτε είναι η κινηματογραφική ιστορία, είτε είναι η ιστορία της Ελλάδας. Εδώ πέρα συνδυάζονται όμως και τα δύο. Η Ελευθερία Θανούλη, η πρόεδρος του τμήματος κινηματογράφου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, από προσωπικό ενδιαφέρον οδηγήθηκε στο πλαίσιο μιας έρευνας που έκανε για ένα ντοκιμαντέρ για το πώς έχει αποτυπωθεί η ελληνική ιστορία και συγκεκριμένα η ιστορία του 21 στον κινηματογράφο. Ανακάλυπτε όλες τις ταινίες και είδε ότι κάποια από αυτές βρίσκεται σε άθλια κατάσταση. Αυτή ήταν η Μπουμπουλίνα. Με προσωπικό λοιπόν ζήλο βρήκε την λύση και έτσι ψηφιοποιήθηκε. Και όχι απλά ψηφιοποιήθηκε, η ταινία προβλήθηκε ανήμερα από την ΕΡΤ2 και ήδη υπάρχει στην πλατφόρμα μας. Μια ευκαιρία λοιπόν να ακούσουμε λίγο το ιστορικό αυτής της ψηφιοποίησης και κάποιες πρώτες σκέψεις για το ντοκιμαντέρ το οποίο κάνει πάνω στην Ελληνική Επανάσταση. Η παγκόσμια φιλμογραφία έχει εστιάσει στο θέμα της Ελληνικής Επανάστασης μονάχα 15 φορές και αρκετές από τις ταινίες που παράχθηκαν παρουσιάζουν μονογραφίες ιστορικών προσωπικότητων. Is there life after death? I hope not. But if there is, yes, then we are lost. My friend. Ίσως η πιο άξια προσοχής είναι αυτή της Μπουμπουλίνας με την Ειρήνη Παπά στον ομώνυμο ρόλο. Επικοινώνησα με την ταινιοθήκη γιατί είχα δει ότι κάνανε άλλες αποκαταστάσεις. Εκεί μιλώντας με μια κοπέλα, όταν της εξήγησα τι θέλω και τι ψάχνω, μου λέει «Εσείς γιατί το κάνετε αυτό?» Λέω «Γιατί έχω λόξα, γιατί δεν μπορώ να αφήσω την ταινία έτσι, ξέροντας ότι μπορεί να καταστραφεί, πρέπει κάτι να κάνω». «Καλύτερα μια ώρα σε ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή». Με αφορμή τη δημιουργία ενός ντοκιμαντέρ που θα σκιαγραφούσε τον τρόπο που επέλεξαν οι κινηματογραφιστές να απεικονίσουν την Ελληνική Επανάσταση στη μεγάλη οθόνη, η ταινία του Κώστα Ανδρίτσου με τον Νίκο Κούρκουλο σε μία από τις πρώτες του κινηματογραφικές εμφανίσεις πλέον έχει διασωθεί. Μπήκα εξ ανάγκης σε αυτό το project, λάτρεψα τις ταινίες. Βλέποντας όλες τις ταινίες, ακόμα και αυτές που αντικειμενικά κάποιος θα τις θεωρήσει κακοφτιαγμένες, έτσι. Ή ταινίες που έχουν πολύ αρνητική φήμη, όπως Παπαφλέσσα, Σηματομαυρογένους ή Σουλιώτες, που έχουν αποτυπωθεί στη μνήμη αρκετών ως χουντικά προϊόντα, να το πω απλά. Ακόμα και αυτές, για μένα, ως θεωρητικό του κινηματογράφου, είχαν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα ήθελα πολύ να μου δοθεί η ευκαιρία να τις μελετήσω. Πώς ονομάζεσαι? Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Από πού κατάγεσαι? Από το Λιμποβίτσι, της επαρχίας Καριτένης. Πόσο ετών είσαι? 64. Την ημέρα της προβολής του ντοκιμαντέρ θα γίνει και μια επιστημονική ημερίδα από το τμήμα, η οποία ακριβώς θα προσπαθήσει να συζητήσει θεωρητικά ζητήματα γύρω από την αναπαράσταση, αλλά και να δείξει, να συζητήσει πώς το θέμα της Επανάστασης του 21 λειτουργήσε μέσα από την εκπαιδευτική διαδικασία, γιατί συνάδελφοι στο σενάριο ή στην παραγωγή προσπάθησαν φέτος, λόγω της επετείου,
να παροτρύνουν φοιτητές να κάνουν project με θέμα το 21 και θα δούμε πώς λειτουργήσε και τι αποτελέσματα είχαμε. Οπότε είναι και εκπαιδευτικό, είναι και επιστημονικό το ενδιαφέρον της ημερίδας. Και εκείνο που έχω να πω είναι ότι είναι ταινίες που αξίζει φυσικά να διασωθούν και αξίζει τουλάχιστον η θεωρητική και η ιστορική να τις μελετήσουν ξανά. Θέλω πάρα πολύ να το δω. Καταρχάς είδα το Μάνο... Καλά, εκτός από τον Μάνο Κακράκη. Είδα το Μάνο Βακούση και τρελάθηκα. Κούρκουλος. Τι ωραία προφορά που έχει ο Μάνος Βακούσης στα αγγλικά. Ναι. Αυτό ήταν από το Byron Μπαλάντα σε ένα δαίμονο, το οποίο προβάλαμε ήδη από την ΕΡΤ2 και αυτό νομίζω υπάρχει στην πλατφόρμα μας. Κοίταξε, η παρουσιάστρια έχει σκεφτεί κάποιες εκλάμψεις, ας πούμε, όχι πολύ θετικές. Όσα είδαμε όμως ήταν πολύ ωραία. Μπράβο. Ήταν όλα πολύ ωραία. Το έραψε, θαυμαστή Παλωματού. Και καλοδιατηρημένα πλέον. Άρα, συγγνώμη, η Μπουμπουλίνα είναι στο Netflix, ναι. Η Μπουμπουλίνα ψηφιοποιήθηκε από την αρχή, αλλά δεν έπεσε καθόλου έξω. Γιατί και η Μπαλάντα σε ένα δαίμονα έχει υποστεί και αυτή κάποια ψηφοφορία. Για απλά συνεργαστήρια να προμηθευτεί. Ακολουθήστε με. Ωραία, Αλέξανδρε. Σε ευχαριστούμε και γι' αυτό. Να είστε πολύ καλά. Έχουμε όμως και άλλα, μικρά ταξίδια στον χώρο του πολιτισμού. Να πούμε ότι η Πανελλήνια Ένωση Κριτικών Κινηματογράφου έχει ολοκληρώσει τις δύο εκδόσεις βιβλίων όπως και κάθε χρόνο. Έτσι λοιπόν η επεργειακή έκδοση είναι αφιερωμένη στον Alfred Hitchcock και σε όλη τη φιλμογραφία του. Για ποιο λόγο Alfred Hitchcock ξανά? Γιατί νομίζω ότι ζούμε μια εποχή σωστά κοντά σε οτιδήποτε μπορεί να ονομαστεί suspense. Έχουμε μια αγωνία για την επόμενη μέρα. Και ο Alfred Hitchcock ίσως ήταν ο ιδανικότερος για να παρουσιάσει αυτή την αγωνία, την καλλιτεχνική αλλά και την εστιασμένη πάνω στον άνθρωπο. Θα πούμε όμως ότι έχουν κάνει και την ετήσια έκδοση για αυτό το δύσκολο κινηματογραφικό έτος, το 2020, που στο εξώφυλλο βλέπουμε μια ελληνική ταινία. Μια ελληνική ταινία που ψήφισαν ως την καλύτερη ελληνική ταινία της χρονιάς, την Μπαλάντα της Τρίτης Καρδιάς του Οικονομίδη. Μια ταινία που είχε δεύτερη πορεία ζωής, αν αναλογιστούμε ότι στους θεανούς κινηματογράφους έκανε πραγματικά ρεκόρ εισιτηρίων. Πάντως λένε για την Μπαλάντα ότι είναι η πιο ωραία του Οικονομίδη. Είναι από τις ταινίες που έχει ένα πολύ ιδιαίτερο χιούμορ και ίσως γι' αυτό το λόγο να αποβάλει όμορφα οποιαδήποτε στοιχεία σοβαροφάνης θα μπορούσε να έχει μια τέτοια ιστορία. Όμως ο κινηματογράφος δεν σταματάει εδώ. Μιλήσαμε νωρίτερα με τον Ρόμπι για ένα κινηματογραφικό θεσμό που λειτουργεί διαδικτυακά. Υπάρχει ένας ακόμα που θα λειτουργήσει φέτος διαδικτυακά. Μιλάμε για το Φεστιβάλ Γαλλόφων Κινηματογράφου που κάνει πρεμιέρα με το The Goal. Μάλιστα, για τις ανάγκες του φεστιβάλ, αρκετοί από τους συντελεστές των ταινιών που θα προβληθούν έχουν δεχτεί να κάνουν διαδικτυακές συνεντεύξεις για να προωθήσουν το φεστιβάλ. Σαν να ήταν μια πραγματική διοργάνωση με τους όρους που έχουμε συνηθίσει. Αν μπείτε λοιπόν στην πλατφόρμα, θα δείτε εκτός από τις ταινίες που είναι σε πρεμιέρες, εκτός από μια επιλογή γαλλικών ταινιών των τελευταίων ετών που πραγματικά ξεχωρίζουν και μέχρι γαλλόφωνων ταινιών. Θα έχετε τη δυνατότητα να ανακαλύψετε τις ταινίες τις γαλλικές ή τις γαλλόφωνες που αγαπάνε οι Έλληνες δημιουργοί. Έτσι λοιπόν, αρκετοί Έλληνες δημιουργοί έχουν επιλέξει την αγαπημένη τους ταινία στη γαλλική γλώσσα και μας την παρουσιάζουν. Reconnaître notre défaite. Et que proposez-vous, monsieur le maréchal? On doit s'entendre avec l'Allemagne. Monsieur le président, vous ne pouvez pas laisser les Allemands entrer dans Paris sans la moindre opposition. Mais nous nous battons, vous le savez bien, et nous perdons. En langage militaire, ça s'appelle une désertion. Je ne vous permets pas, de Gaulle. Quoi que nous fassions, cette guerre sera mondiale. Décidons de continuer le combat ailleurs. Personne ne veut résister à la disparition de la France. Je retourne cet après-midi à Londres pour tenter d'arracher le soutien de Churchill. Not a chance. We must build up our own forces. On ne peut pas prendre de risque plus longtemps. Il faut quitter la maison. Charles, mon grand amour, je ne sais pas où tu es et je ne sais pas où je vais. Je suis dans la situation d'une mère qui doit protéger ses enfants et qui va pourtant prendre le risque de les entraîner vers la mort. Je suis surtout un homme qui a tout quitté et qui a laissé sa famille dans un pays à feu et à sang. Sachez que vous risquez d'être inquiété à tout moment. Tu n'as pas le choix, tu dois continuer. Les mots, ce sont les seuls armes. Είδαμε τον De Gaulle, αλλά δεν είδαμε ποια ψήφισαν οι Έλληνες αγαπημένοι τους γαλλόφωνοι. Είδατε τον De Gaulle, αλλά δεν είδατε. Ποια ψήφισαν οι Έλληνες ως αγαπημένη τους γαλλόφωνη ταινία.
Είναι μια ευκαιρία λοιπόν να μπείτε στην σελίδα του Γαλλικού Ινστιτούτου στο ifa.gr και να δείτε την λίστα των ταινιών και να επιλέξετε. Εγώ θα σας πω ότι μεταξύ των ταινιών που έχουν επιλέξει οι Έλληνες δημιουργοί υπάρχουν οι Εραστές της Γέφυρας. Όχι. Ξέρω ότι δεν είναι η αγαπημένη σου ταινία, ξέρω ότι το έχεις ζήσει λίγο βία. Θα σου πω. Έτσι λοιπόν έπρεπε να ξεκινήσω. Τα πράγματα ταράκτηκα. Όχι. Καταπληκτική ταινία. Δεν ήταν για τότε που την είδαμε με τη Σάντι. Όχι, δεν είναι να τη δει κανείς που δεν νιώθει πάρα πολύ καλά ψυχολογικά. Κοίτα, έχει, εντάξει, όμως είναι βαθιά ρομαντική ταινία και όταν βρίσκεις στο ρομαντισμό σε αυτή την τόσο μεγάλη δυσκολία. Απλώς εμείς την είδαμε σε λάθος κατάσταση. Αλλά αντιλαμβάνομαι όμως, Πολύ σκοτάδι όμως. Άρα έφταιγε το κοινό, όχι η ταινία. Το κοινό σίγουρα. Κοινό έφταιγε. Το κοινό έφταιγε. Εσύ ποιο ψήφισε, μην τη δείτε. Δείτε κάτι άλλο. Αλέξανδρε, εσύ ποιο ψήφισε, αγαπημένη σου, πες μας αλήθειες. Εγώ δεν μου ζητήθηκε η γνώμη μου για τη συγκεκριμένη ταινία. Θα δούμε στην επόμενη. Και εγώ θα αλλά αν θέλω να σου πω την αγαπημένη μου γαλλική ταινία όλων των εποχών, είναι σίγουρα το Λεζιέ Σαν Βιζάζ, Τα μάτια δικό πρόσωπο. Θεωρώ ότι είναι μια ταινία την οποία την έχει κατακλέψει ο Πέδρο Αλμοδόβαρ για να κάνει το δέρμα του κατοικού. Το δέρμα, ε. Έχει μια σπάνια βιαιότητα, αλλά και μια διαστραβλωμένη αγάπη. Που κάνει αυτή την ταινία πραγματικά μοναδικά ανατριχιαστική. Για μένα είναι... Από τις ταινίες του προγράμματος, πάντως σας προτείνω ανεπιφύλακτα την καινούργια ταινία του Φρανσουά Οζόν, Το καλοκαίρι του 85, την οποία είχα δει σε φεστιβάλ στην Ισπανία πριν από κάποιο χρονικό διάστημα. Αλέξανδρε, εγώ που είμαι λίγο πιο light, η light της παρέας, θα πω ότι για μένα η καλύτερη ταινία όλων των εποχών με γαλλική υπογραφή είναι η Ομπρέλες του Χερβούργου. Και την Αμελή μπορείς να πεις επίσης. Όχι, η Αμελή είναι άλλη κατηγορία. Η Ομπρέλες του Χερβούργου ήταν ό,τι πιο μαγικό, πιο ρομαντικό. Ω, Νάντια. Ενώ μ' αρέσει ο Ζακ Ντεμί, δεν είναι η αγαπημένη μου πάντα. Έχουμε πιάσει την μελωδία, είμαστε στη σωστή συχνότητα. Δεκτών. Έχεις και αγαπημένη Γαλλίδα ηθοποιό. Φαντάζομαι υπέρ θα είναι. Ιζαμπέλ υπέρ. Ναι, το φαντάστηκα. Και η Ιζαμπέλ Αρντόν, γενικά ότι αρχίζει με η Ιζαμπέλ καλό είναι. Και Φανή Αρντόν είναι συγκλονιστική. Της είχα κάνει μια συνέντευξη για την Καθημερινή. Θυμάμαι πόσο μου άρεσε αυτή η γυναίκα, με τι τρόπο μιλούσε. Θυμάμαι ότι μου είχε πει ότι θεωρούσε ότι είναι άσχημη. Ότι της πήρε πάρα πολλά χρόνια για να συμφιλειωθεί με την εικόνα της. Ποια? Η Φανή Αρντόν. Συγκλονιστική. Δεν αντιδρά, Αλέξανδρος. Συγγνώμη, δεν ξέρει που πρέπει να συμμετέχει. Συγχωρέστε με αυτή είναι η απόσταση του Skype από αυτή τη δυσκολία. Εμείς σε θέλουμε ελεύθερο, ελεύθερο σε θέλουμε. Αχαλήνωτο, όπως μου αρέσει να λέω. Ασίδωτο, μήπως. Και μ' αρέσει που όταν δεν συμφωνείς, απλώς δεν μιλάς. Δεν θες να πεις κάτι άσχημο. Σιωπά, γενικά. Σε ξέρουμε τόσα χρόνια. Και σε αγαπάμε και γι' αυτό και όλα σου τα άλλα. Αλέξανδρο Μανέλη Ζάρδο, σε αφήνουμε με τα βραβεία σου και με τις γνώσεις σου. Εγώ και ο γαλλόφωνος μου ο Βελίξ με τον Ιντεφίξ στην κοιλιά του, σας λέμε την καλησπέρα. Αυτό πήγα να πω. Την αγαπημένη μου γαλλική ταινία είναι ο Αστερίξ, αλλά δεν είναι. Α, δεν σε ρωτήσω. Σε ακόμα πιο συγγνώμη. Δεν πειράζει, μην ανησυχείτε. Εγώ εδώ στη ροζ γωνιά μου, σαν το ζητιάνο της προσοχής σας. Πες μας, τι σου άρεσε σε αυτή την ταινία, Λαμπρούκο μας. Δεν ξέρω. Η Φραμπάλα. Πες μας, σε παρακαλούμε. Νάντια, σούκου μου. Σας γλυκόφιλούμε. Όχι, εσένα, Αλέξανδρε. Εσάς θα σας ξαναδούμε εντός ο λίγο. Τι κοτόπιτα.